Καθώς θα προσκυνάτε, ας κάνω κι εγώ το παπαδικό καθήκον. Θα μου επιτρέψετε όμως πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη σας Πειραιώς, τον Πάτερ Σεραφείμ, για την τιμή και τους πατέρες φυσικά του ναού που μου έκαναν να με προσκαλέσουν και να έρθω στην αγάπη σας να ακούσετε δύο κουβέντες και από μένα. Εύχομαι σε όλους σας, κυρίως εξαιρέτως στον επίσκοπό σας και στους ιερείς της ενορίας σας, τα έτη τους να είναι πολλά, καρποδρυθή, μεστά ελαίους και ειρηνικά. Αγαπητοί μου, σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή και χαρά να προσκυνούμε αντικείμενα του Οσίου Παϊσίου και τη σεπτή εικόνα της Θεομήτωρος Μαρίας, της μητέρας όλων μας. Μιας μητέρας που πάντα ακούει τις προσευχές μας και μεταφέρει, με συντεύει δηλαδή στον Υιόν της και Κύριό μας τα αιτήματά μας. Καλά, πώς το ξέρεις αυτό? Θα μου έλεγε κάποιος. Πολύ απλά, πολύ απλά, θα σας πω κάποια παραδείγματα του τρόπου που εργάζεται η Θεοτόκος για τη σωτηρία τη δική μας. Όλοι μας έχουμε πάει σε έναν γάμο. Στην ακολουθία του γάμου διαβάζουμε μια ευαγγελική περικοπή από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη. Για να σας θυμίσω λίγο την ιστορία. Πήγε ο Χριστός λοιπόν σε ένα γάμο όπου ήταν καλεσμένη και η μητέρα του. Όμως στο γαμήλιο τραπέζι είχε τελειώσει το κρασί. Με αποτέλεσμα να γίνει θέμα στους συνδετημόνους. Το αντιλαμβάνεται η Παναγία και λέει του Υιού της: «Ίνον ουκ έχεις, κρασί δεν έχω». Έρχεται η αποστομετική απάντηση του Υιού της: «Τι έμει και εσύ γίνε, ούπο η ώρα». Τι έχουμε εμείς οι δύο? Δεν ήρθε ακόμα η ώρα μου. Παρά τα αυτά όμως ο Ευαγγελιστής συνεχίζει. Λέγει η μήτηρα αυτή τους διακόνης: «Ό,τι αν λέγει ημίν ποιήσατε». Λέγει ο Ευαγγελιστής λοιπόν ότι είπε η Θεοτόκος στους διακονητές: «Ό,τι σας πει εκείνο θα κάνετε». Γέμισαν λοιπόν τα πυθάρια νερό έως πάνω και αμέσως, χωρίς δεύτερη κουβέντα, ο Κύριος μας μετατρέπει το νερό σε κρασί. Βλέπετε, ο Ευαγγελιστής δεν αναφέρει κάτι περισσότερο. Πράγμα που σημαίνει αφενός μεν ότι η Παναγία είχε δει πολλά πράγματα προηγουμένως στην ζωή της και αφετέρου ότι πάντα της πραγματοποιούσε την επιθυμία της, χωρίς ούτε μια μικρή παρακοή. Το σημαντικό «ούπο ήκε η ώρα, δεν ήρθε η ώρα μου», ίσως να μην το δίνουμε σημασία. Αλλά το θαύμα αυτό ο Χριστός αλλάζει όλο το σχέδιο της ζωής του εδώ απάνω στη γη. Δεύτερη περίπτωση. Όψε Σάββατον, τι επιφωσκούσεις μία Σαββάτων, ήλθε Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία θεωρήσε τον τάφο. Αποκριθείς ο άγγελος, είπε τες γυναιξή, μας λέει ο Ματθαίος. Ενώ ο Μάρκος, διαγενωμένο του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα, ή να ελθούσε αλήψωσιν αυτών. Ο δε Λουκάς, τη δε μια των Σαββάτων όρθρου βαθέως, ήλθον επί το μνήμα φέρουσε αητήμασαν αρώματα και την έσυν αυτές ήσαν δε η Μαγδαληνή Μαρία και η Ιωάννα και Μαρία η Ιακώβου και οι υπέσυν αυτές έλεγον προς τους Αποστόλους ταύτα. Οι τρεις αυτές ευαγγελικές περικοπές είναι από τα Ιωθινά Ευαγγέλια, τα Αναστάσιμα Ευαγγέλια, αγαπητοί μου. Θα παρατηρήσουμε το εξής. Η άλλη Μαρία και η Μαρία του Ιακώβου που αναφέραμε από αυτές τις τρεις ευαγγελικές περικοπές είναι η ίδια Μαρία η Θεοτόκος μας. Και αυτές είναι οι πρώτες εμφανίσεις που γίνονται μετά την Ανάσταση του Χριστού στους ανθρώπους. Θα μπορούσε να λείπει η μητέρα του, ή μάλλον θα έπρεπε να εμφανίζεται πρώτον στη μητέρα του για να απαλύνει τον πόνο της. Ποια μητέρα δεν θα πονούσε αν έβλεπε τον γιο της απάνω στο σταυρό με αυτό το φρικτό θάνατο? Έτσι δεν είναι? Πόσο μάλλον εσείς που είστε οι περισσότερες μητέρες. Δεν θα έπρεπε να χαρεί πρώτον η μητέρα? Αυτά για την Παναγία. Τώρα σε σχέση με τον Άγιο Παΐσιο, ίσως όχι μόνο με τον Άγιο Παΐσιο αλλά με όλους τους ανθρώπους.
Ας ακούσουμε μια μαρτυρία του Μητροπολίτου Λεμεσού, πατρός Αθανασίου, και μας λέει. Πήγαμε στην εκκλησία, λέει ο Μητροπολίτης. Το εκκλησάκι του ήταν στενόμακρο και είχε 5 εικόνες μέσα στο τέμπλο, αλλά μόνο ένα στασίδι μέσα. Με έβαλε μένα στο στασίδι ο γέροντας δίπλα μου και αρχίσαμε να διαβάζουμε την ακολουθία της Θείας Μεταλήψεως. Ο γέροντας έλεγε τους στίχους «Δόξαση ο Θεός μον δόξαση» και ύστερα στα θεομητορικά τροπάρια «Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς». Κάθε φορά που έλεγε έναν στίχο έκανε εδαφία μετάνοια, έπεφτε δηλαδή μέχρι κάτω. Όταν φτάσαμε στο τροπάριο «Μαρία Μήτηρη Θεού», της ευωδίας των σεπτών σκήνομα, είπε ο γέροντας «Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς», αμέσως όμως άλλαξαν όλα μέσα στο κελί. Το καντήλι της Παναγίας άρχισε και κουνιόταν πέρα δόθε και αμέσως όλο το κελί φωτίστηκε από ένα φως εκτυφλωτικό. Εγώ, λέει, τρόμαξα ο Μητροπολίτης και δεν ήξερα τι να κάνω, σταμάτησα. Μετά από περίπου μισή ώρα συνέχισα την ακολουθία και όταν, λέει, τελειώσαμε την ακολουθία ρώτησα τον γέροντα «Γέροντα, τι ήταν αυτό?» «Τι πράγμα?» μου λέει. «Το γεγονός στην εκκλησία, είδα το καντήλι της Παναγίας που κουνιόταν και φωτίστηκε το κελί». «Τίποτα άλλο είδες?» λέει ο γέροντας. Το απάντησα ότι δεν είδα τίποτα άλλο. Ήθελα να σας πω ότι εκείνη την ώρα ο νους μου δεν λειτουργούσε, ούτε σκεφτόμουν κάτι. Ο άνθρωπος πανικοβλήθηκε, τρόμαξε. «Βρε παιδάκι μου, τι ήταν? Δεν ξέρεις», λέει ο Άγιος, «ότι η Παναγία εδώ στο Άγιον Όρος γυρνάει όλα τα μοναστήρια, όλα τα κελιά για να τι κάνουμε? Πέρασε και από εδώ. Είδε 2 παλαβούς εδώ πέρα και κούνησε το καντήλι να μας πει ότι πέρασε». Γελούσε ο Άγιος. Μετά από αυτό το γεγονός εκείνο το βράδυ ο ίδιος μου διηγήθηκε πάρα πολλά περιστατικά από τη ζωή του και ίσως ήταν η αιτία που από τότε αποκτήσαμε μια στενή σχέση με τον γέροντα. Μου τα είπε ο Άγιος Λεμεσού, ο πατήρ Αθανάσιος, προσωπικά προμηνός. Την ιστορία αυτή μου την είπε προσωπικά και εντυπωσιάστηκα. Ας δούμε άλλη μια επέμβαση του γέροντος της Παναγίας στον Άγιο Παΐσιο. «Γέροντα, ποια εικόνα της Παναγίας αποδίδει περισσότερο το πρόσωπό της?» «Η Παναγία Ιεροσολυμίτισσα», απάντησε αυθόρμητα ο γέροντας. «Την είδα μια φορά στο Καλύβι στην Παναγούδα. Λοιπόν, είδα σε όραμα ότι θα πήγαινε μακρινό ταξίδι και έπρεπε να ετοιμάσω τα χαρτιά μου», μας λέει ο γέροντας. «Διαβατήριο, συνάλλαγμα, ξέρετε, έχουμε πάει πολλοί ταξίδια στο εξωτερικό. Εκεί ήταν πολλοί άνθρωποι», λέει, «και εγώ δεν είχα τα χαρτιά μου και δεν υπήρχε κανείς να με βοηθήσει. Τι να κάνω, ήρθε μια κυρία», λέει, «και μου λέει, ο γιος μου εμένα είναι βασιλιάς. Θα σε βοηθήσω εγώ». Και παίρνει όλα τα χαρτιά μου νομιάς και τα βάζει στον κόρφο της. Μετά από καιρό είδα, λέει, μια εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας και θυμήθηκα αυτή την κυρία, αυτή τη γυναίκα. Και τότε κατάλαβα ότι ήταν η ίδια η Παναγία. Ο γέροντας Παΐσιος, αγαπητοί μου, ήθελε να συγγενεύουμε με την Παναγία. Να συγγενεύουμε με την Παναγία, έλεγε, με ταπείνωση, γιατί η Παναγία ήταν ταπεινή. Ας σκεφτούμε ότι ο Αρχάγγελος Γαβριήλ της είπε ότι θα γεννήσει τον Υιόν του Θεού, τον Μεσσία, αυτή ονόμασε τον εαυτό της Δούλη Κυρίου. «Ιδού η Δούλη Κυρίου», είπε στον Αρχάγγελο, «γέννη τόμη κατά το ρήμα σου». Και η ίδια πάλι εμεγάλυνε τον Κύριο λέγοντας ότι επέβλεψε εν ταπείνωση της Δούλης αυτού. Για την ταπείνωσή της η Παναγία κατέχει τα δευτερία της Αγίας Τριάδος. Λέγει ο Άγιος Ανδρέας, επίσκοπος Κρήτης, «Χέρις η μετα Θεόν Θεός, τα δευτερία της Τριάδος η έχουσα». Πρέπει σε αυτήν να προσευχόμαστε, χριστιανοί. Πρέπει σε αυτήν να προσευχόμαστε, ειδικά εμείς οι Έλληνες. Ανοίγοντας την καρδιά μας σε αυτήν, να της μιλούμε σαν να είναι δίπλα μας. Να της μιλούμε ελεύθερα, γιατί δεν είναι τίποτα άλλο, είναι η μάνα μας. Μα μαζί με την καρδιακή αυτή δική μας προσευχή που ενδεχομένως να την πούμε εκείνη τη στιγμή και θα τη συνδέσουμε εκείνη τη στιγμή, θα πρέπει να λέγουμε και στην Παναγία τις προσευχές και τα τροπάρια της Εκκλησίας μας, τη μικρή και τη μεγάλη παράκληση. Να λέμε τους χαιρετισμούς και έτσι αυτή θα ξέρει τι να κάνει.
Όλα αυτά, αγαπητοί μου, σας τα λέγω όχι μόνο για να σας θυμίσω περιστατικά από τους Ευαγγελιστές ή τη ζωή του Αγίου Παϊσίου, αλλά και να διδαχθούμε από τη σχέση του Οσίου και της Παναγίας. Να κάνουμε όσο είναι δυνατόν, στα πλαίσια των δικών μας δυνατοτήτων, πράξεις στη ζωή μας, τις προτροπές του, να προσπαθούμε να αγαπήσουμε την Παναγία ως την μητέρα μας, να μοιάσουμε στην ταπείνωσή της, ούτως ώστε να δεχτούμε και εμείς τις δωρεές του Αγίου Πνεύματος. Θα μπορούσαμε, αγαπητοί μου, να μιλούμε ώρες, εάν όχι μέρες, για την Παναγία ή για τον Άγιο Παΐσιο, πολύ περισσότερο και για τους δυο. Θα μου επιτρέψετε όμως εδώ, γιατί η ώρα είναι συναισθαλμένη και εσείς άγγλοι περισσότεροι ενδεχομένως να πάτε στις δουλειές σας, να σταματήσω εδώ και να σας προτρέψω, πρώτος εγώ τα λέω να τα ακούσω, να σας προτρέψω να αγαπήσουμε την Παναγία και να προσευχόμαστε. Δεν είναι δυνατόν η Παναγία να μην μας βοηθήσει, είναι άνθρωπος σαν και εμάς. Σας εύχομαι η χάρη του Οσίου Παϊσίου και η αγάπη της Θεοτόκου να είναι πάντοτε μαζί μας. Αμήν. Είναι απολύτως.